Καλημέρα σε όλους σας. Λοιπόν, WISPs, έτσι, δύσκολη καιρή για πρίγκιπες. Πριν ξεκινήσω, θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Θέλω να μου πείτε πόσοι από εσάς χρησιμοποιείτε, παρέχετε VoIP υπηρεσίες στους πελάτες σας. Να σηκώσετε χέρια. Μάλιστα. Πόσοι από εσάς θεωρείτε ότι η VoIP τηλεφωνία είναι απλά ένα add-on για τις υπηρεσίες σας? Σήμερα, λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε για το πώς μπορούμε πάνω στη συνδεσιμότητα που παρέχεται να χτίσουμε κάτι που έχει πολύ μεγαλύτερη αξία. Κοιτάξουμε την πορεία των τηλεπικοινωνιών τα τελευταία χρόνια. Αυτό που θα παρατηρήσουμε είναι πολύ ενδιαφέρον. Στην αρχή το ζητούμενο ήταν η πρόσβαση, δηλαδή να υπάρχει παντού ίντερνετ. Στη συνέχεια το ζητούμενο έγινε η ποιότητα, η εξυπηρέτηση, η ταχύτητα, η αξιοπιστία και η διαθεσιμότητα. Σήμερα όμως μπαίνει ένα νέο στάδιο. Η συνδεσιμότητα παραμένει η βάση, αλλά η αξία μεταφέρεται στις υπηρεσίες που χτίζουμε πάνω σε αυτή. Και μια από τις πιο κρίσιμες υπηρεσίες είναι η επικοινωνία. Γιατί κάθε επιχείρηση, μικρή ή μεγάλη, εκτός από το να είναι online, χρειάζεται να απαντάει στα τηλέφωνα άμεσα, να εξυπηρετεί και να μην χάνει ευκαιρίες. Αυτό λοιπόν που θα δούμε σήμερα είναι πώς περνάμε από το connectivity στο communication και από το communication στο intelligent communication. Εκεί λοιπόν συναντιέται το VoIP, το Cloud PBX και οι Voice AI υπηρεσίες. Όχι όμως σαν τρεις ξεχωριστές υπηρεσίες, αλλά σαν ένα ενιαίο οικοσύστημα επικοινωνίας για τη νέα εποχή. Λοιπόν, για να το πετύχουμε όμως αυτό, δεν φτάνει μόνο η τεχνολογία. Χρειαζόμαστε υποδομή, χρειαζόμαστε εμπειρία, χρειαζόμαστε αξιοπιστία. Αυτή λοιπόν είναι η βάση που έχει χτίσει η Γιουμπότο όλα αυτά τα χρόνια. Και με τη νέα μας spin-off εταιρεία, τη Voice Logica, προσθέτουμε το επόμενο επίπεδο που είναι οι Voice AI τεχνολογίες. Εκεί λοιπόν η τεχνολογία συναντάει την καινοτομία, όχι όμως ως θεωρία, αλλά μια πρακτική ευκαιρία για τους WISP να χτίσουν νέες υπηρεσίες επικοινωνίας. Και αυτή η ευκαιρία έρχεται τώρα που η αγορά αλλάζει. Η αγορά των παρόχων μπαίνει σε μια νέα φάση. Ο ανταγωνισμός, όπως είπαν και οι προηγούμενοι, αυξάνεται. Τα περιθώρια κέρδους πιέζονται. Οι πελάτες πλέον μπορούν να συγκρίνουν πιο εύκολα. Και η απώλεια πελατών είναι κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο πλέον να ελεγκτεί. Η τιμή της υπηρεσίας και η ταχύτητα σαφώς είναι απαραίτητες. Αλλά δεν αρκούν για να κάνετε τη διαφορά. Η πραγματική ευκαιρία είναι να αυξήσουμε την αξία που δίνουμε στον πελάτη. Και αυτό σημαίνει να περάσουμε από το ρόλο του Internet provider σε communication provider. Άρα λοιπόν, να μην δίνουμε μόνο σύνδεση. Να δίνουμε Ίντερνετ, να δίνουμε τηλεφωνία, να δίνουμε τηλεφωνικά κέντρα, να δίνουμε Voice AI υπηρεσίες. Λοιπόν, σε όλες αυτές τις υπηρεσίες που σας ανέφερα, το πιο κρίσιμο κανάλι επικοινωνίας είναι η φωνή, η φωνητική επικοινωνία. Η φωνή είναι το πιο άμεσο κανάλι εμπιστοσύνης ανάμεσα στην εταιρεία και τους πελάτες της. Όταν υπάρχει η ανάγκη, ο πελάτης δεν θα πάει online να ψάξει κάτι. Ο πελάτης θέλει να μιλήσει και εκεί κρίνονται πολλά. Αν θα απαντήσει άμεσα η εταιρεία, αν θα εξυπηρετήσει και αν θα μετατρέψει την κλήση σε μια ευκαιρία, σε μια λύση για τον πελάτη της.
Πλέον λοιπόν η φωνή αναβαθμίζεται. Μπαίνει στο cloud, συνδέεται με τα συστήματα της επιχείρησης και με την τεχνητή νοημοσύνη γίνεται πιο έξυπνη, πιο αποδοτική και πιο χρήσιμη από ποτέ. Εκεί ακριβώς ανοίγει η μεγάλη ευκαιρία για εσάς. Οι WISP έχουν αυτό που θέλουν πάρα πολλές επιχειρήσεις. Έχουν την εμπιστοσύνη του πελάτη. Διότι ο πελάτης εμπιστεύεται κάτι πολύ σημαντικό, τη σύνδεσή του. Άρα λοιπόν είναι πολύ εύκολο να εμπιστευτεί και την επικοινωνία του. Όπως είπαμε, business τηλεφωνία, cloud τηλεφωνικά κέντρα, call automations, AI agents. Και αυτά δεν είναι απλά πρόσθετες υπηρεσίες. Είναι υπηρεσίες οι οποίες θα σας αυξήσουν τα επαναλαμβανόμενα έσοδα, θα αυξήσουν τη μέση αξία του πελάτη σας, θα μπορέσουν να μειώσουν το customer churn και να δημιουργήσουν πραγματική διαφοροποίηση. Γιατί όταν ο πελάτης παίρνει μόνο ίντερνετ από εσάς, τότε πολύ εύκολο μπορεί να σας συγκρίνει με βάση την τιμή. Όταν όμως παίρνει όλες αυτές τις υπηρεσίες που προανέφερα, τότε δεν είστε ένας απλός πάροχος σύνδεσης. Είστε ο συνεργάτης που υποστηρίζει την καθημερινότητα της κάθε επιχείρησης. Και το επόμενο βήμα αυτής της ευκαιρίας είναι όταν η φωνή συναντάει την τεχνητή νοημοσύνη. Το Voice AI δεν είναι μια απλά νέα τεχνολογία. Είναι η στιγμή που η τηλεφωνία πάβει να είναι το κανάλι επικοινωνίας και γίνεται ένα εργαλείο αυτοματοποίησης, εξυπηρέτησης και ανάπτυξης για την επιχείρηση. Μέχρι σήμερα, εάν δεν είχαμε κάποιον άνθρωπο διαθέσιμο στο τηλεφωνικό μας κέντρο, τότε η ευκαιρία θα χανόταν. Ο πελάτης δεν θα μπορούσε να εξυπηρετηθεί. Πλέον, με τους Voice AI Agent, αυτό αλλάζει. Έχουμε έναν έξυπνο ψηφιακό βοηθό, ο οποίος είναι διαθέσιμος 24 ώρες το 24ωρο, μπορεί να απαντήσει με φυσικό διάλογο, μπορεί να αντιληφθεί την πρόθεση του πελάτη, να τον εξυπηρετήσει, να κλείσει ραντεβού και αν χρειαστεί να δρομολογήσει έξυπνα στον άνθρωπο. Γεννιέται λοιπόν ένα νέο επίπεδο υπηρεσίας πάνω στην VoIP υποδομή. Και θέλω να δούμε πώς αυτό εφαρμόζεται στην πράξη. Γιατί το Voice AI δεν είναι μια τεχνολογία του μέλλοντος. Είναι μια υπηρεσία η οποία μπορεί να εφαρμοστεί σήμερα. Ένα απλό παράδειγμα μπορεί να εφαρμοστεί στις ίδιες τις επιχειρήσεις σας, στους WISP. Ο οποίος βοηθός μπορεί να απαντάει σε απλά βασικά αιτήματα. Πού βρίσκεται το αίτημα που έχω κάνει για τη νέα μου σύνδεση? Αντιμετωπίζω κάποιο πρόβλημα. Θέλω να πω ένα τεχνικό παράπονο. Όλα αυτά μπορεί να τα αποτυπώσει και να τα καταγράψει ένας ψηφιακός βοηθός. Αλλά πέρα από εσάς, μπορείτε να το παρέχετε στους πελάτες σας. Για παράδειγμα, στα ξενοδοχεία, όπου εκεί πέρα με διαθεσιμότητα 24/7, ένας ψηφιακός βοηθός μπορεί να εξυπηρετήσει άμεσα, όχι μόνο στα ελληνικά, αλλά σε πολλαπλές γλώσσες. Σε ένα ιατρικό κέντρο, όπου εκεί μπορεί να κλείσει ραντεβού, να επαναπρογραμματίσει ένα ραντεβού. Ακόμα και σε ένα e-shop κατάστημα, όπου μπορεί να ελέγξει πού βρίσκεται η παραγγελία του πελάτη, μπορεί να ελέγξει αν υπάρχει απόθεμα του προϊόντος. Το κοινό σημείο όμως είναι ένα. Κάθε επιχείρηση έχει επαναλαμβανόμενες τηλεφωνικές κλήσεις. Και όπου υπάρχει επανάληψη, υπάρχει περιθώριο για αυτοματισμό. Άρα λοιπόν δεν πουλάμε απλώς AI στις επιχειρήσεις. Πουλάμε λύσεις οι οποίες εξαφανίζουν την αναμονή, μειώνουν τις χαμένες κλήσεις, βελτιώνουν την εξυπηρέτηση του πελάτη και δημιουργούν νέα αξία για τον τελικό πελάτη.
Για να μπορέσετε λοιπόν να παρέχετε αυτή την αξία στην αγορά, χρειάζεστε τον κατάλληλο τεχνολογικό συνεργάτη. Ένα συνεργάτη με έτοιμη υποδομή, με εμπειρία και δυνατότητα προσαρμογής στις ανάγκες των πελατών σας. Η Γιουμπότο λοιπόν δίνει αυτή την τηλεπικοινωνιακή βάση, VoIP, SIP Infrastructure, Cloud PBX, Wholesale υπηρεσίες, υποστήριξη και integrations. Και μαζί με τη Voice Logica προσθέτουμε το επόμενο Voice AI Layer. Άρα λοιπόν ο WISP μπορεί να πάει πλέον στην αγορά με μια ολοκληρωμένη πρόταση. Τηλεφωνία, τηλεφωνικό κέντρο, AI, voice υπηρεσίες. Παρέχουμε ευέλικτα μοντέλα συνεργασίας με προσαρμοσμένες εμπορικές πολιτικές, αλλά το πιο σημαντικό, η σχέση με τον τελικό πελάτη παραμένει σε εσάς. Για εμάς αυτή είναι και η ουσία της συνεργασίας. Εμείς δίνουμε την τεχνολογία και την υποδομή και εσείς δίνετε την αγορά, τη σχέση και την εμπιστοσύνη με την επιχείρηση. Άργησες, τελειώνω σε λίγο. Μαζί λοιπόν μπορούμε να χτίσουμε νέες υπηρεσίες επικοινωνίας. Σήμερα βρέθηκα να με πάρουν όλοι τηλέφωνο. Λοιπόν, κλείνοντας, θα ήθελα να αφήσω ένα ερώτημα στην αίθουσα. Τα επόμενα χρόνια, ο πελάτης θα συνεχίσει να ζητάει καλύτερη, ταχύτερη σύνδεση. Το πραγματικό ερώτημα όμως για όλους μας είναι τι αξία θα χτίσουμε πάνω από αυτή τη σύνδεση. Θα μείνουμε μόνο στη συνδεσιμότητα ή θα χτίσουμε υπηρεσίες επικοινωνίας, αυτοματοποίησης και AI που θα σας καταστήσουν τον πιο αξιόπιστο και κρίσιμο συνεργάτη και πάροχο για την καθημερινή λειτουργία μιας επιχείρησης. Αυτό λοιπόν είναι ένα ερώτημα που αξίζει να συζητηθεί και θα χαρώ πολύ να το συζητήσουμε αργότερα. Κλείνοντας λοιπόν, η Γιουμπότο και η Voice Logica, στη Γιουμπότο και στη Voice Logica πιστεύουμε ότι αυτή η μετάβαση μπορεί να γίνει σήμερα. Με υποδομή, με τεχνογνωσία, με συνεργασία. Και κυρίως με ένα κοινό όραμα. Να χτίσουμε μαζί την επόμενη γενιά επιχειρησιακής επικοινωνίας. Σας ευχαριστώ πολύ.